Λοιπόν, καλησπέρα YouTube. Είμαστε εδώ με αυτούς. Θα μπουν και άλλοι μάλλον. Και σήμερα θα παίξουμε Murder Mystery. Αυτό κανονικά έγινε στο live. Κάποιος από πίσω μου κάνει κατάλληλα πράγματα. Αν θέλεις και εσύ να μπεις σε βίντεο, μπες στο live. Κάνουμε σχεδόν κάθε μέρα live. Τώρα επειδή είναι και καλοκαίρι μπορεί να λείπω να πάω κάπου. Αλλά κάνουμε πάρα πολλά live. Τώρα ξεκινάει το παιχνίδι. Οπότε ναι, αν θέλετε κι εσείς να μπαίνετε σε παιχνίδια, να παίζετε μαζί μου και μετά να μπαίνετε και σε βίντεο, έχετε να κάνετε ένα πράγμα και αυτό είναι απλά να μπαίνετε στα live. Και μπαίνετε όσοι θέλετε, δεν χρειάζεται τίποτα να κάνετε εκτός από ένα like και ένα subscribe για να ξέρω ότι είστε όντως φαν. Οπότε, αυτή τη στιγμή, να ξέρετε, είμαστε και live, οπότε λογικά δεν θα έχει κάποιο τρελό edit. Πιο πολύ είναι για να γελάσουμε. Πώς με έβαλε πάλι σε ρήφη. Δεν ξέρω. Πριν τους σκότωσα όλους. Αλλά πριν... Όχι πάλι εσύ. Αλλά πριν δεν είχα ανοίξει το recording ακόμα. Και το άνοιξα τώρα. Ξέρω ποιος είναι. Είμαι πολύ σίγουρος ότι ξέρω ποιος είναι. Σαν το φοβάμαι. Σταμάτα εσύ να κάνεις τέτοια πράγματα από πίσω μου. Τσατ. Τσατ. Ναι! Για να δούμε. Μας έστειλε κάποιος trade. Για να δούμε τι θα μας δώσει. Βάλε και ένα μαχαίρι και σου βάζω αυτό. Θέλω μαχαίρι. Δεν θέλω να έχω μόνο ένα πιστόλι. Τι είναι αυτό ρε! Μπήκαμε πολλά άτομα. Ωραία. Λείπει ένα άτομο. Θα το μαντέψετε εσείς. Αλλά είμαστε 7 άτομα. Okay. Και πάμε στο military base. Γιατί όχι. Και εμείς θα πάμε εδώ πέρα στο secret. Που θα μπουν όλοι και θα τους μπλοκάρουμε. Μπήκε ο ένας. Βγαίνω εγώ, δεν με αφήνει. Βγήκα. Σε δράκος, πολύ σωστά. Λοιπόν, τώρα έχουμε πολύ καλό ρολό. Αλλά αν είναι κάποιος στο live και τσιτάρει και ξέρει ότι είμαι εγώ, το ξέρετε ότι θα φάει πάντα. Είμαι σίγουρος, αλλά... Ναι. Έτσι! Και πάμε πίσω επειδή κάποιος πρέπει να πήρε το πιστόλι. Νομίζω. Θα κλείσουμε αυτό. Για να μην έρθει ο άλλος. Και τώρα πάμε από εδώ πάνω. Ναι! Τον σκότωσα μέσα από τον τοίχο. Let's go. Και τώρα φεύγω. Έλα εδώ, Θωμά.
Ρε, δεν πεθαίνει! Ωραία. Πάμε πίσω στο όπλο, επειδή κάποιος μπορεί να το πήρε. Όχι. Κάποιος ακόμα ζει. Chat. Παιδιά. Chat, αν είστε μες στο live, παιδιά, αν είστε από το βίντεο, κάποιον πρέπει να σκοτώσω, οκ. Οκ, από εδώ δεν πάμε κάπου, οπότε. Πού κρύβεσαι, Α! Ναι! Και έτσι νικάς ένα παιχνίδι σαν Murderer και Sheriff. Εντάξει. Εντάξει, chat. Είμαι προήλας, μπρο. Είμαι μεγαλύτερος, μπρο. Λοιπόν, θα παίξουμε άλλους 2 γύρους και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Οκ. Δείτε εδώ το chat. Το τρελό chat. Πάμε στη τράπεζα. Γιατί όχι. Είναι μικρό map, αλλά θα είναι πιο αστείο. Πάμε, Θωμά. Μπλοκαρέ τους. Να μην μπει κανείς. Δεν μπαίνει κανείς, ρε. Τέλεια, chat. Έχω το πράσινο user. Πούρα. Δεν ξέρω. Ποια ρε. Ποιο. What? Οκ, είμαι για πρώτη φορά innocent. Έχουμε παίξει σαν όλους τους ρόλους τώρα. Και σεριφής και δολοφόνος. Και τώρα και σαν κανονικός άνθρωπος. Που δεν κάνει τίποτα. Δεν έρθει κάποιος. Έτσι. Εντάξει. Ελάτε εδώ όλοι. Ελάτε εδώ όλοι να σας δω να περνάτε. Έλα. Θωμά, έλα εδώ. Θέλεις τόσο πολύ να με σκοτώσεις? Πρέπει να περάσει. Άβρα. Άβρα, εγώ δεν φαίνεται να έχω chat. Λοιπόν, θα παίξουμε άλλο ένα παιχνίδι και μετά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αν θέλετε φυσικά κι εσείς να παίξετε μαζί μου, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Ένα subscribe, ένα like και να μπείτε στο επόμενο live. Όπου θα είναι σήμερα, θα ανέβει το βίντεο που είναι Δευτέρα, 20 Ιουλίου του 2026. Και αύριο θα ξανακάνω live. Δεν ξέρω τι ώρα. Περίπου στις 5, 6, 7 ή 8 η ώρα θα ανοίξω σίγουρα live. Οπότε να προετοιμαστείτε να είστε εκεί, να είστε έτοιμοι. Λοιπόν, όλο το lobby είναι εδώ. Πάμε στο τελευταίο μας match και να δούμε τι ρόλο θα είμαστε. Το πιο πιθανό να είμαστε πάλι... νίκησε. Το πιο πιθανό να είμαστε πάλι κανονικός άνθρωπος. Ούτε σερίφης, ούτε δολοφόνος, ούτε τίποτα. Λοιπόν, ο Θωμάς ήθελε να με σκοτώσει πρώτο. Πολύ περίεργο, Θωμά. Κάτι πρέπει να σκάνω μήπως εσένα. Πάμε να τους μπλοκάρουμε. Πέρμα μπαν. Σμπρώχνουνε! Μπήκανα. Πω, δεν μας χωράει. Φεύγω ρε. Ωραία. Ναι, κανονικός, οκ. Πάμε εδώ. Φοβάμαι. Φύγε. Φύγε, οκ. Με σκότωσε ρε. Πάει, πέθανα.
Πέθανα. Πέθανα και το ξέρω. Πέθανα και το ξέρω. Βοήθεια! Βοηθήστε με! Όχι! Όχι! Βοήθεια! Τι κάνεις! Τι κάνεις! Ο πιο χαζός... Α, εκεί ήταν το πιστόλι. Ρε θώμα κάμπ. Θα φάει μπλοκ μόνο και μόνο επειδή κάνει κάμπ. Never mind. Ωραία. Παιδιά, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα... Φύγε. Κάντε ένα... Ωραία. Ευχαριστώ. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παιδιά, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και μπείτε στο επόμενο live. Αν θέλετε κι εσείς να μπείτε σε βίντεο τώρα, όπως βλέπετε με ακολουθάνε όλοι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye! Ωραία, τσάτε, εγώ βγαίνω, bye bye.